Ονομάζομαι Σάρα Μίτσελ και είμαι τώρα 28 ετών. Αυτό που πρόκειται να σας πω είναι η ιστορία για το πώς έχασα την οικογένειά μου στα 13 και βρήκα μια πραγματική στο πιο απροσδόκητο μέρος. Δεν πρόκειται για μια ιστορία για συγχώρεση ή συμφιλίωση. Πρόκειται για δικαιοσύνη, συνέπειες και τη διαφορά μεταξύ των ανθρώπων που αυτοαποκαλούνται γονείς και των ανθρώπων που πραγματικά κερδίζουν αυτόν τον τίτλο. Πριν σας πω τι συνέβη σε εκείνη τη τελετή αποφοίτησης, όταν η βιολογική μου μητέρα καθόταν παγωμένη στη θέση της, ενώ 847 άνθρωποι με παρακολουθούσαν να τιμώ τη γυναίκα που με μεγάλωσε πραγματικά, πρέπει να σας πάω πίσω στο σημείο όπου ξεκίνησαν όλα. Πίσω στο νοσοκομείο Αγίας Μαρίας, στο δωμάτιο 314, ένα απόγευμα 3η Οκτωβρίου, όταν ήμουν μόλις 13 ετών. Θυμάμαι ακριβώς τη μυρωδιά εκείνου του δωματίου του νοσοκομείου. Αντισηπτικό αναμεμειγμένο με κάτι λουλουδάτο από το αρωματικό χώρο που χρησιμοποιούσαν. Καθόμουν στο τραπέζι εξέτασης, τα πόδια μου κρέμονταν επειδή ήμουν ακόμα μικρή για την ηλικία μου, φορώντας μια από εκείνες τις χάρτινες ρόμπες που δεν έκλειναν ποτέ σωστά στο πίσω μέρος. Ο Δόκτωρ Πάτερσον μόλις είχε τελειώσει να εξηγεί τη διάγνωσή μου στους γονείς μου. Οξεία λεμφαβλαστική λευκαιμία. Λοιπόν, το αποκαλούσαν τον πιο συνηθισμένο τύπο παιδικού καρκίνου, είπε, αλλά και έναν από τους πιο θεραπεύσιμους. Με την επιθετική χημειοθεραπεία, το ποσοστό επιβίωσής μου ήταν περίπου 85 με 90%. Καλές πιθανότητες, συνέχιζε να λέει. Πολύ καλές πιθανότητες. Η μητέρα μου, η Λίντα, καθόταν στη πλαστική καρέκλα δίπλα στο παράθυρο, κοιτάζοντας ένα σημείο στον τοίχο. Ο πατέρας μου, ο Ρόμπερτ, στεκόταν με τα χέρια του σταυρωμένα, το πρόσωπο του κοκκίνιζε λεπτό με το λεπτό. Η μεγαλύτερη αδερφή μου, η Τζέσικα, 16 ετών τότε, έστελνε μηνύματα στο τηλέφωνό της, σχεδόν χωρίς να δίνει προσοχή. Το πρωτόκολλο θεραπείας θα είναι εντατικό, συνέχισε ο Δόκτωρ Πάτερσον, εμφανίζοντας γραφήματα στο τάμπλετ του. Εξετάζουμε περίπου 2 με 3 χρόνια χημειοθεραπείας. Η πρώτη φάση είναι η επαγωγική θεραπεία που διαρκεί περίπου 1 μήνα. Η Σάρα θα χρειαστεί να νοσηλευτεί για το μεγαλύτερο μέρος αυτού του χρόνου. Στη συνέχεια, προχωράμε στις φάσεις εδραίωσης και συντήρησης, οι οποίες μπορούν να γίνουν εξωτερικά, αλλά θα απαιτούν συχνές επισκέψεις στο νοσοκομείο. Πόσο? Αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που είπε ο πατέρας μου. Όχι, θα είναι καλά ή τι μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε, πόσο πολύ. Ο Δόκτωρ Πάτερσον καθάρισε τον λαιμό του. Με την ασφάλεια σας, θα είστε υπεύθυνοι για περίπου το 20% του κόστους ολόκληρης της θεραπείας, που μπορεί να κυμαίνεται από 60.000 έως 100.000 δολάρια από την τσέπη σας, αλλά έχουμε προγράμματα οικονομικής βοήθειας, σχέδια πληρωμών. Το γέλιο του πατέρα μου ήταν σκληρό και ψυχρό. Μου λέτε ότι πρέπει να πληρώσουμε 100.000 επειδή αρρώστησε. Ρόμπερτ, είπε ήσυχα η μητέρα μου, αλλά δεν με κοίταξε. Δεν με είχε κοιτάξει ακόμα από τη διάγνωση. Κύριε, καταλαβαίνω ότι αυτό είναι συντριπτικό, είπε ο Δόκτωρ Πάτερσον. Αλλά η πρόγνωση της Σάρα είναι εξαιρετική. Με τη θεραπεία, έχει κάθε πιθανότητα να το ξεπεράσει και να ζήσει μια εντελώς φυσιολογική ζωή. Η Τζέσικα κάνει αίτηση για κολέγια του χρόνου, είπε ο πατέρας μου σαν να μην είχε μιλήσει ο γιατρός. Γάμα Έιλ, Πρίνστον. Πήρε 1520 στις εξετάσεις ΑΤ. Κάνουμε οικονομίες για την εκπαίδευσή της από τότε που γεννήθηκε. Η αίθουσα σίγησε. Ο Δόκτωρ Πάτερσον κοίταξε ανάμεσα στους γονείς μου και σε εμένα, προφανώς άβολα. Ίσως θα έπρεπε να το συζητήσουμε αυτό κάτι δίαν. Η Σάρα δεν χρειάζεται. Η Σάρα πρέπει να καταλάβει την πραγματικότητα. Ο πατέρας μου τον διέκοψε. Τελικά με κοίταξε και δεν υπήρχε τίποτα στα μάτια του. Όλιβ, καμία ανησυχία, μόνο ψυχρός υπολογισμός. Έχουμε 180.000 δολάρια στο ταμείο για το κολέγιο. Αυτά είναι για την εκπαίδευση της αδερφής σου, το μέλλον της. Δεν τα σπαταλάμε σε ιατρικούς λογαριασμούς. Ένιωσα κάτι να ραγίζει μέσα στο στήθος μου και δεν είχε καμία σχέση με τον καρκίνο. Υπάρχουν και άλλες επιλογές, είπε ο Δόκτωρ Πάτερσον, με τεντωμένη φωνή. Κρατικά προγράμματα, φιλανθρωπική περίθαλψη, Medicaid. Δεν λαμβάνουμε φιλανθρωπίες, μίλησε ξαφνικά η μητέρα μου, με μια σπίθα υπερηφάνειας να ζωντανεύει επιτέλους στο πρόσωπό της. Τι θα σκεφτόταν τότε ο κόσμος? Τι προτείνετε? Ρώτησε ο Δόκτωρ Πάτερσον και άκουσα τη δυσπιστία να σέρνεται στην επαγγελματική του συμπεριφορά. Ο πατέρας μου με κοίταξε για μια στιγμή. Είναι 13 ετών. Μπορεί να χειραφετηθεί, να γίνει κηδεμονευμένη από το κράτος, μετά πληρεί τις προϋποθέσεις για πλήρη κάλυψη Medicaid, και αυτό δεν αφορά τα οικονομικά μας. Τα λόγια δεν έβγαζαν νόημα στην αρχή. Περίμενα συνέχεια να πει ότι αστειευόταν, ότι απλώς ήταν αγχωμένος και δεν το εννοούσε. Αλλά εκείνος στεκόταν εκεί, με τα χέρια σταυρωμένα, το πρόσωπο σφιγμένο με αποφασιστικότητα. «Δεν μπορείς να μιλάς σοβαρά», είπε η Δόκτωρ Πάτερσον. «Έχουμε άλλο ένα παιδί να σκεφτούμε», είπε η μητέρα μου, και η φωνή της ήταν αμυντική τώρα, σαν να ήταν το θύμα σε αυτή την κατάσταση. «Η Τζέσικα έχει μέλλον. Θα κάνει σπουδαία πράγματα. Δεν μπορούμε να το αφήσουμε», έγνεψε αόριστα προς το μέρος μου.
Αυτό θα καταστρέψει όλα όσα έχουμε χτίσει. Γαμά. Η φωνή μου βγήκε σιγανή, παιδική. Φοβάμαι. Με κοίταξε. Τότε, επιτέλους, θα είσαι καλά, Σάρα. Ο γιατρός είπε, το ποσοστό επιβίωσης είναι καλό. Θα λάβεις θεραπεία. Θα γίνεις καλύτερα. Και όταν γίνεις 18, θα μπορείς να καταλάβεις τη ζωή σου. Αλλά δεν μπορούμε να θυσιάσουμε το μέλλον της Τζέσικα γι' αυτό. Είμαι η κόρη σου, ψιθύρισα. Και η Τζέσικα, είπε απότομα ο πατέρας μου. Και έχει πραγματικά δυνατότητες. Θα γίνει γιατρός ή δικηγόρος. Είναι εξαιρετικός. Εσύ, σταμάτησε, κοιτάζοντάς με από πάνω μέχρι κάτω. Πάντα ήσουν μέτριος. Μέτριοι βαθμοί, όλα μέτριοι. Δεν καταστρέφουμε ένα πολλά υποσχόμενο μέλλον για ένα μέτριο. Αν σας αρέσει αυτή η ιστορία, παρακαλώ πατήστε το κουμπί μου αρέσει. Αλλά μόνο αν συνδέεστε πραγματικά με αυτή την ιστορία. Δημιουργώ αυτό το περιεχόμενο για να μοιραστώ πραγματικές εμπειρίες και η υποστήριξή σας με βοηθά να συνεχίσω. Ο Δόκτωρ Πάτερσον σηκώθηκε απότομα. Θα σας ζητήσω να φύγετε από το γραφείο μου ενώ θα μιλήσω με τη Σάρα Κάτι Διαν. Αν ήταν οι γονείς της, άρχισε η μητέρα μου, φύγετε τώρα. Η φωνή του Δόκτωρ Πάτερσον είχε γίνει ψυχρή και σκληρή, αλλιώς θα καλέσω τις υπηρεσίες ασφαλείας και κοινωνικής πρόνοιας. Έφυγαν. Η Τζέσικα με ακολούθησε χωρίς καν να με κοιτάξει, ακόμα μιλώντας στο τηλέφωνό της. Η πόρτα έκλεισε πίσω τους με ένα κλικ και ξαφνικά δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Το βάρος αυτού που μόλις είχε συμβεί έπεσε πάνω μου και άρχισα να κλαίω με λυγμούς, δυνατούς, λαχανιασμένους λυγμούς που έκαναν όλο μου το σώμα να τρέμει. Ο Δόκτωρ Πάτερσον τράβηξε την καρέκλα του κοντά του και περίμενε μέχρι να μπορέσω να αναπνεύσω ξανά. Σάρα, θέλω να με ακούσεις πολύ προσεκτικά. Αυτό που μόλις είπαν οι γονείς σου, δεν είναι εντάξει. Αυτό δεν είναι νόμιμο και δεν πρόκειται να συμβεί. Καλώ τις κοινωνικές υπηρεσίες τώρα. Δεν φεύγεις από αυτό το νοσοκομείο χωρίς ένα σχέδιο που να σε βάζει πάνω απ' όλα. Καταλαβαίνεις. Έγνεψα καταφατικά, σκουπίζοντας το πρόσωπό μου με τα τραχιά χαρτομάντιλα του νοσοκομείου. Έχεις καρκίνο. Αυτό είναι τρομακτικό και θα είναι δύσκολο. Αλλά θα το ξεπεράσεις αυτό και θα το κάνεις περιτριγυρισμένη από ανθρώπους που πραγματικά νοιάζονται για σένα. Σου το υπόσχομαι. Κράτησε την υπόσχεσή του. Μέσα σε 1 ώρα, μια κοινωνική λειτουργός ονόματι Μάργαρετ ήταν στο δωμάτιο. Μέσα σε 2 ώρες, με μετέφεραν σε ένα παιδοογκολογικό δωμάτιο και με εισήγαγαν επίσημα για θεραπεία. Και μέσα σε 3 ώρες, οι γονείς μου υπέγραψαν έγγραφα επίγουσας προσωρινής επιμέλειας, ουσιαστικά εγκαταλείποντάς με στο κράτος. Δεν με αποχαιρέτησαν καν. Εκείνη η πρώτη νύχτα στο παιδοογκολογικό τμήμα ήταν η πιο σκοτεινή της ζωής μου. Ξάπλωσα στο κρεβάτι του νοσοκομείου, δεμένη στα 4, περιτριγυρισμένη από μηχανήματα που έκαναν μη πι και βουητό, και ένιωθα πιο μόνη από όσο είχα φανταστεί ποτέ. Δεν φοβόμουν πια τον καρκίνο. Φοβόμουν ότι κανείς δεν θα νοιαζόταν αν ζούσα ή αν πέθαινα. Τότε μπήκε η Ρέιτσελ για τη νυχτερινή βάρδια. Η Ρέιτσελ Τόρες ήταν 34 ετών, νοσοκόμα παιδοογκολογίας που εργαζόταν στο Εστίμεριες για 8 χρόνια. Είχε σκούρα σγουρά μαλλιά πιασμένα πίσω σε μια πρακτική αλογοουρά, ζεστά καστανά μάτια και ένα χαμόγελο που έφτανε πραγματικά σε αυτά τα μάτια. Δεν ήταν όμορφη με τον συμβατικό τρόπο, αλλά υπήρχε κάτι στην παρουσία της που σε έκανε να νιώθεις ασφαλής. «Γεια σου, Σάρα», είπε, ελέγχοντας το φάκελό μου. «Είμαι η Ρέιτσελ και θα είμαι η νυχτερινή σου νοσοκόμα. Πώς αισθάνεσαι?» «Απέσια», είπα με ειλικρίνεια. Τράβηξε μια καρέκλα και κάθισε, δίνοντάς μου όλη της την προσοχή. «Ναι, άκουσα τι συνέβη με τους γονείς σου. Δεν υπάρχουν λόγια να περιγράψω πόσο χάλια είναι αυτό». Άρχισα να κλαίω ξανά. Φάνηκα να μην κάνω τίποτα άλλο παρά να κλαίω εκείνη την ημέρα. Η Ρέιτσελ δεν μου είπε να σταματήσω ή ότι όλα θα πάνε καλά. Απλώς μου έδωσε χαρτομάντιλα και περίμενε. Όταν τελικά ηρέμησα, είπε, «Δεν θα σου πω ψέματα, Σάρα. Τα επόμενα χρόνια θα είναι δύσκολα. Η θεραπεία του καρκίνου είναι δύσκολη. Αλλά ξέρεις κάτι, είσαι πιο σκληρή από τον καρκίνο. Είσαι πιο σκληρή από τους γονείς που δεν σε αξίζουν. Και δεν είσαι μόνη. Θα είμαι εδώ σε κάθε βήμα. Δεν με ξέρεις καν». Είπα, «Όχι ακόμα. Αλλά θα το κάνω. Και έχω την αίσθηση ότι είσαι αρκετά αξιοσημείωτη». Εκείνο το βράδυ, αφού τελείωσε τους γύρους της, η Ρέιτσελ επέστρεψε στο δωμάτιό μου με μια τράπουλα. Παίξαμε Go Fish μέχρι τις 2 προμεσημβρίας και μου μίλησε για τη ζωή της. Ήταν διαζευγμένη, δεν είχε δικά της παιδιά, πάντα ήθελε να γίνει μητέρα, αλλά δεν είχε πετύχει. Έμενε σε ένα μικρό σπίτι 15 λεπτά από το νοσοκομείο, είχε μια γάτα που την έλεγαν Pancake και είχε αιμονή με τα podcast μυστηρίου για φόνους. «Γιατί να θυλάζεις?» ρώτησα κάποια στιγμή. «Ο μικρός μου αδερφός είχε λευχαιμία όταν ήμουν 18. Είπε ήσυχα. Το ξεπέρασε. Είναι 28 τώρα, παντρεμένος, έχει ένα παιδί. Αλλά θυμάμαι πως ήταν να τον βλέπω να περνάει θεραπεία. Θυμάμαι τις νοσοκόμες που έκαναν τη διαφορά και αυτές που απλώς έκαναν μια δουλειά. Ήθελα να είμαι το είδος που κάνει τη διαφορά.
Τον εγκατέλειψαν οι γονείς σου. Η ερώτηση ήρθε πριν προλάβω να το σταματήσω. Θεέ μου, όχι. Όλη μου η οικογένεια συσπυρώθηκε γύρω του. Οι γονείς μου χρεοκόπησαν πληρώνοντας για πράγματα που δεν κάλυπτε η ασφάλεια και ποτέ δεν παραπονέθηκαν. Αυτό κάνουν οι γονείς, Σάρα. Αληθινοί γονείς. Τον επόμενο μήνα, καθώς περνούσα από εισαγωγική χημειοθεραπεία, η Ρέιτσελ έγινε κάτι περισσότερο από νοσοκόμα μου. Έγινε η συνήγορός μου, η προστάτηδά μου και η φίλη μου. Όταν ήμουν πολύ άρρωστη για να φάω, καθόταν μαζί μου και έλεγε ιστορίες μέχρι να περάσει η ναυτία. Όταν έχανα τα μαλλιά μου, μου έδειχνε φωτογραφίες της από τη δική της κακή φάση με τα μαλλιά. Στο Λύκειο, μέχρι που γέλασα. Όταν έβλεπα εφιάλτες ότι έμενα μόνη για πάντα, με κρατούσε από το χέρι μέχρι να ξανακοιμηθώ. Οι γονείς μου δεν με επισκέπτονταν ούτε μία φορά. Η υπάλληλος της υπόθεσής μου, η Μάργαρετ, είπε ότι είχαν υπογράψει έγγραφα πλήρους παραίτησης, παραιτούμενης από όλα τα γονικά δικαιώματα. Η Τζέσικα ήταν απασχολημένη με την προετοιμασία για τις εξετάσεις ΣΑΤ και τις αιτήσεις για το κολέγιο. Ήμουν πραγματικά μόνη μου, εκτός από το ότι δεν ήμουν επειδή η Ρέιτσελ ήταν εκεί. Την 28η ημέρα της νοσηλείας μου στο νοσοκομείο, όταν ολοκληρώθηκε η εισαγωγική φάση και ήμουν σε ύφεση, ο Δόκτωρ Πάτερσον ήρθε με καλά νέα. Ανταποκρίνεσαι υπέροχα στη θεραπεία, Σάρα. Μπορούμε να μεταφερθούμε σε εξωτερική περίθαλψη τώρα. Θα πρέπει να έρχεσαι τακτικά για χημειοθεραπεία, αλλά δεν θα χρειαστεί να ζεις εδώ. Πού θα πάει? Ρώτησε αμέσως η Ρέιτσελ. Τεχνικά ήταν εκτός υπηρεσίας, αλλά είχε μείνει μέχρι αργά, όπως συνήθιζε. Ανάδοχη φροντίδα, είπε η Μάργαρετ. Ήταν και αυτή εκεί, συντονίζοντας πάντα τη τοποθέτησή μου. Έχω μια οικογένεια σε ετοιμότητα. Έχουν εμπειρία με ιατρικές ανάγκες. Θέλω να την πάρω. Όλοι κοίταξαν τη Ρέιτσελ. Θέλω να την αναλάβω. Έχω ήδη εγκριθεί. Έκανα την εκπαίδευση πριν από 2 χρόνια, αλλά δεν είχα ποτέ τοποθέτηση. Μπορώ να το κάνω αυτό. Θέλω να το κάνω αυτό. Η Μάργαρετ και ο Δόκτωρ Πάτερσον αντάλλαξαν βλέμματα. Ρέιτσελ, αυτή είναι μια μακροπρόθεσμη δέσμευση. 2 χρόνια εντατικής θεραπείας περισσότερα από χρόνια παρακολούθησης. Το ξέρω. Θέλω να το κάνω. Αν η Σάρα θέλει να έρθει σπίτι μαζί μου. Με κοίταξε και είδα κάτι στα μάτια της που δεν είχα δει από ενήλικα εδώ και πολύ καιρό. Ελπίδα, αγάπη, δέσμευση. Ναι, είπα. Παρακαλώ. Τα χαρτιά πήραν άλλη μια εβδομάδα. Σε αυτό το διάστημα, η Ρέιτσελ έφερε φωτογραφίες από το σπίτι της, μίλησε για το δωμάτιο που θα ήταν δικό μου, ρώτησε για τις προτιμήσεις μου για τα χρώματα και τις διακοσμήσεις. Έκανε σχέδια σαν να ήμουν μόνιμη, όχι προσωρινή, σαν να ήμουν η κόρη της, όχι απλώς μια τοποθέτηση σε ανάδοχη οικογένεια. Στις 15 Νοεμβρίου, ακριβώς 1 μήνα μετά τη διάγνωσή μου, η Ρέιτσελ με πήγε στο μικρό της σπίτι με τα 3 υπνοδωμάτια στην οδό Μέιπλ. Κουβάλισε τη μοναδική μου τσάντα με τα υπάρχοντά μου, όλα όσα είχα στον κόσμο, και με οδήγησε μέσα. Αυτό είναι το δωμάτιό σου, είπε, ανοίγοντας μια πόρτα στον 2ο όροφο. Μπήκα μέσα και σταμάτησα. Η τύχη ήταν βαμμένη σε απαλή λεβάντα, το αγαπημένο μου χρώμα, το οποίο είχα αναφέρει μια φορά παρεμπιπτόντως. Υπήρχε ένα καινούριο κρεβάτι με μοβ πάπλωμα, μια βιβλιοθήκη ήδη γεμάτη με μυθιστορήματα για νέους ενήλικες και ένα γραφείο δίπλαστο. Πάθυρο. Πάνω στο γραφείο υπήρχε μια πλαισιωμένη φωτογραφία μου και της Ρέιτσελ από το νοσοκομείο. Και οι 2 χαμογελούσαμε στη κάμερα. Καλώς ήρθε σπίτι, Σάρα, είπε απαλά η Ρέιτσελ. Ξέσπασα σε κλάματα για κάτι που ένιωσα σαν την 100η φορά εκείνο το μήνα. Αλλά αυτή τη φορά ήταν διαφορετικά δάκρυα. Αυτά ήταν δάκρυα ανακούφισης, ευγνωμοσύνης, ελπίδας. Η Ρέιτσελ με αγκάλιασε και με κράτησε ενώ έκλαιγα. Είσαι ασφαλής τώρα. Είσαι σπίτι και δεν πάω πουθενά. Κράτησε και αυτή την υπόσχεση. Τα επόμενα 2 χρόνια ήταν δύσκολα. Δεν υπάρχει χημειοθεραπεία με επικάλυψη ζάχαρης. Είναι βάναυσο. Αλλά η Ρέιτσελ το έκανε υποφερτό. Με πήγαινε σε κάθε ραντεβού, κρατούσε το χέρι μου σε κάθε έγχυση και καθόταν μαζί μου σε κάθε κρίση ναυτίας. Έμαθε να μαγειρεύει όλα τα άγευστα φαγητά που μπορούσα να ανεχτώ κατά τη διάρκεια της θεραπείας. Μου αγόραζε μαλακά καπέλα και κασκόλ όταν ένιωθα αμήχανα για το φαλακρό μου κεφάλι. Με βοηθούσε να ανταπεξέλθω στις σχολικές εργασίες μέσω ενός προγράμματος κάτοικο νοσηλείας. Αλλά περισσότερο από αυτό, μου έδινε σταθερότητα, δομή, αγάπη. Κάθε πρωί, ακόμα και στις χειρότερες μέρες μου, η Ρέιτσελ ερχόταν στο δωμάτιο μου και έλεγε «Καλημέρα, όμορφο κορίτσι. Είναι δώρο να βλέπω το πρόσωπό σου». Κάθε βράδυ, όσο αργά και αν έφτανε η βαρδιά της, ερχόταν σπίτι και με έλεγχε, καθισμένη στο κρεβάτι μου για να μάθει για την ημέρα μου. Τις καλές εβδομάδες πηγαίναμε σινεμά ή στο πάρκο. Τις κακές εβδομάδες κατασκηνώναμε στο καναπέ με κουβέρτες και βλέπαμε απέσια reality. Δεν παραπονέθηκε ούτε μια φορά για το κόστος. Η ασφάλιση κάλυπτε το μεγαλύτερο μέρος της θεραπείας μου, αλλά υπήρχαν και έξοδα. Συμπληρωμές, φάρμακα,
ειδικά τρόφιμα. Το σπίτι της Ρέιτσελ ήταν μικρό και μέτριο, και αργότερα έμαθα ότι είχε πάρει ένα δεύτερο στεγαστικό δάνειο για να καλύψει μέρος του κόστους. Δεν μου το είπε ποτέ τότε. Απλώς φρόντιζε να έχω όλα όσα χρειαζόμουν. 6 μήνες μετά την έναρξη της θεραπείας μου, η Ρέιτσελ με έβαλε να καθίσω στο τραπέζι της κουζίνας με μια σοβαρή έκφραση. «Σάρα, πρέπει να σε ρωτήσω κάτι σημαντικό». Η καρδιά μου βούλιαξε. Με έστελνε πίσω σε ανάδοχη φροντίδα. Μήπως άλλαξε γνώμη? «Θέλω να σε υιοθετήσω μόνιμα. Όχι μόνο σε ανάδοχη φροντίδα. Θέλω να είσαι η κόρη μου. Η αληθινή μου κόρη. Θα ήταν εντάξει για σένα». Δεν μπορούσα να μιλήσω. Απλώς έγνεψα καταφατικά και έκλαψα και η Ρέιτσελ έκλαιγε. Και αγκαλιαστήκαμε σε εκείνη την κουζίνα μέχρι που η γάτα Pancake ζήλεψε και απέτησε προσοχή. Η διαδικασία υιοθεσίας πήρε άλλους 4 μήνες. Αλλά στα 14 γενέθλιά μου, έγινα επίσημα Σέρα Τόρες. Η Ρέιτσελ έκανε ένα μικρό πάρτι με μερικούς φίλους της και μερικά παιδιά που είχα γνωρίσει μέσω της ομάδας υποστήριξης του νοσοκομείου. Φάγαμε κέικ σοκολάτας. Περνούσα μια καλή εβδομάδα και μπορούσα πραγματικά να κρατήσω το φαγητό κάτω. Και η Ρέιτσελ μου έδωσε ένα κολιέ με ένα μενταγιόν που είχε τα αρχικά και των 2 μας αλληλοσυνδεδεμένα. «Είσαι δικός μου τώρα», είπε, δένοντας το γύρω από το λαιμό μου. «Για πάντα. Αφήστε ένα σχόλιο και πείτε μου από πού το παρακολουθείτε αυτό. Η υποστήριξή σας σημαίνει τα πάντα για μένα». Όταν ήμουν 15 ετών και τελικά τελείωσα την ενεργοθεραπεία, μπαίνοντας στη φάση συντήρησης με μόνο μηνιαίους ελέγχους, η Ρέιτσελ με έβαλε να μιλήσουμε σοβαρά. «Έχασε σχεδόν 2 χρόνια κανονικού σχολείου. Είσαι ακαδημαϊκά πίσω, και αυτό δεν είναι δικό σου λάθος. Παλεύεις για τη ζωή σου. Αλλά θέλω να ξέρεις κάτι. Είσαι εξαιρετική, Σέρα. Σε έχω δει να καταβροχθίζεις αυτά τα βιβλία, να κάνεις ερωτήσεις που κάνουν τους γιατρούς να το σκεφτούν 2 φορές, να λύνεις προβλήματα σε τρόπους που με εκπλήσουν. Έχεις τόσες πολλές δυνατότητες και δεν πρόκειται να αφήσω τον καρκίνο ή τη σκληρότητα των βιολογικών σου γονιών να σου τις κλέψουν». Με έγραψε σε ένα διαδικτυακό πρόγραμμα προχωρημένου προγράμματος σπουδών και προσέλαβε έναν καθηγητή. Έμενε ξύπνια μέχρι αργά βοηθώντας με τις εργασίες που μόλις καταλάβαινε. Γιόρταζε κάθε μικρή νίκη, κάθε άριστα σε ένα τεστ, κάθε έννοια που κατακτούσα, κάθε στόχο που έφτανα. «Γιατί τα κάνεις όλα αυτά?» Την ρώτησα μια φορά όταν αποκοιμήθηκε πάνω από τις εργασίες μου για το λογισμό στις 11 μετά μεσημβρία εργάζεσαι πλήρους απασχόλησης. «Είσαι εξαντλημένη. Γιατί με πιέζεις τόσο πολύ?» Κοίταξε ψηλά και τα μάτια της ήταν άγρια. «Επειδή οι βιολογικοί σου γονείς σου είπαν ότι ήσουν μέτρια, ότι δεν είχες καμία δυνατότητα. Ότι το μέλλον της αδερφής σου άξιζε να σωθεί και το δικό σου όχι. Θα τους αποδείξω ότι κάνουν λάθος. Θα τους αποδείξουμε ότι κάνουν λάθος. Θα κάνεις εξαιρετικά πράγματα, Σάρα Τόρες, και όλος ο κόσμος θα το μάθει». Μέχρι τα 16 είχα φτάσει στο επίπεδο της τάξης μου. Μέχρι τα 17 ήμουν μπροστά από αυτό, παρακολουθώντας μαθήματα πανεπιστημιακού επίπεδου. Το σπίτι της Ρέιτσελ ήταν πάντα γεμάτο με βιβλία, υλικό μελέτης και η μυρωδιά του καφέ καθώς δουλεύαμε δίπλα-δίπλα. Εκείνη στα ημερολόγια νοσηλευτικής, εγώ στις εργασίες για το AP. Αλλά δεν ήταν όλα ακαδημαϊκά. Η Ρέιτσελ φρόντισε να έχω και εγώ μια ζωή. Με πήγαινε σε συναυλίες, μουσεία και θεατρικά έργα. Με έμαθε να μαγειρεύω και με άφηνε να κάνω καταστροφικά χάλια στη κουζίνα. Με σύστησε στους φίλους της που έγιναν οι θείες και οι θείοι μου. Φρόντισε να πηγαίνω σε θεραπεία για να επεξεργαστώ όλα όσα είχα περάσει. «Η θεραπεία δεν είναι μόνο σωματική», έλεγε. «Και η καρδιά σου χρειάζεται φροντίδα». Όταν έγινα 18 και πήρα το 5 ετές πιστοποιητικό από τον Dr. Patterson, που σημαίνει ότι ήμουν επίσημα σε ύφεση με ελάχιστες πιθανότητες υποτροπής, η Ρέιτσελ με πήγε στο αγαπημένο μας εστιατόριο. Με ζυμαρικά και κριτσίνια, έβγαλε ένα μικρό κουτί. «Ξέρω ότι τεχνικά είσαι ενήλικας πια και δεν με χρειάζεσαι πια ως νόμιμο κηδεμόνα σου, αλλά θέλω να ξέρεις ότι είσαι η κόρη μου. Αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει ποτέ. Είτε ζεις εδώ είτε μετακομίζεις, είτε είσαι 18 είτε 80, είσαι πάντα το παιδί μου». Μέσα στο κουτί υπήρχε ένα δαχτυλίδι, απλό και ασημένιο, με τις 2 πέτρες γέννησής μας. «Για να σου υπενθυμίζω ότι δεν είσαι ποτέ μόνος», είπε η Ρέιτσελ. Φορούσα αυτό το δαχτυλίδι κάθε μέρα. Κατά τη διάρκεια της τελευταίας μου χρονιάς στο Λύκειο, η Ρέιτσελ και εγώ αρχίσαμε να μιλάμε σοβαρά για το πανεπιστήμιο. Οι βαθμοί μου ήταν εξαιρετικοί. 4.0 GP, άριστες βαθμολογίες στις εξετάσεις AP, ισχυρές βαθμολογίες SAT. Ανακάλυψα ένα πάθος για την ιατρική κατά τη διάρκεια της θεραπείας μου, ήθελα να γίνω σαν τον Dr. Patterson και τη Ρέιτσελ, κάποια που βοηθά τους ανθρώπους στις πιο σκοτεινές τους στιγμές. «Θέλω να κάνω αίτηση στο Johns Hopkins», είπα στη Ρέιτσελ ένα βράδυ. Το προϊατρικό τους πρόγραμμα είναι ένα από τα καλύτερα στη χώρα και η ιατρική του σχολή είναι ένα όνειρο. Το Johns Hopkins ήταν επίσης απίστευτα ακριβό. Ακόμα και με οικονομική βοήθεια θα ήταν δύσκολο. Η Ρέιτσελ δεν δίστασε. «Τότε εκεί κάνεις αίτηση. Θα βρούμε τα χρήματα. Κάνε αίτηση στο Hopkins και θα μπεις». Είχε δίκιο.
Το Μάρτιο της τελευταίας μου χρονιάς, έλαβα την επιστολή αποδοχής μου από το Πανεπιστήμιο Johns Hopkins με μια σημαντική υποτροφία. Μεταξύ της υποτροφίας, των επιχορηγήσεων και ομοσπονδιακά δάνεια, το κόστος ήταν διαχειρίσιμο. Η Ρέιτσελ επέμενε να καλύψει τα έξοδα διαβίωσής μου. «Επικεντρώσου στο σχολείο», είπε. «Το έχω αυτό. Αλλά όχι, αλλά. Θα γίνεις γιατρός. Θα σώσεις ζωές. Θα είσαι εξαιρετική. Αυτό αξίζει κάθε δεκάρα». Έκλαψα όταν άνοιξα την επιστολή αποδοχής και η Ρέιτσελ έκλαψε μαζί μου. Τα καταφέραμε. Μαζί, αποδείξαμε σε όλους ότι έκαναν λάθος. Πέρασα 4 χρόνια στο Johns Hopkins δουλεύοντας σκληρότερα από μικρόν μετών ότι είχα δουλέψει ποτέ στη ζωή μου. Η προδιδασκαλία ήταν βάναυση. Οργανική χημεία, φυσική, βιολογία, ατελείωτα εργαστήρια, εργασίες και εξετάσεις. Τηλεφωνούσα στη Ρέιτσελ σχεδόν κάθε βράδυ. Άλλοτε απλώς για να ακούσω τη φωνή της, άλλοτε για να κλάψω για έναν κακό βαθμό ή μια δύσκολη μέρα. «Μπορείς να το κάνεις αυτό», έλεγε κάθε φορά. «Είσαι η Σάρα Τόρες. Νίκησες τον καρκίνο. Μπορείς να νικήσεις τα πάντα». Κατά τη διάρκεια του δεύτερου έτους των σπουδών μου, γύρισα σπίτι για τις διακοπές των Χριστουγέννων και παρατήρησα ότι η Ρέιτσελ φαινόταν κουρασμένη. Πιο αδύνατη. Τη ρώτησα αν ήταν καλά και με έκανε νόημα να φύγω. «Απλώς δουλεύω επιπλέον βάρδιες για να βοηθήσω με τα έξοδά σου». «Είμαι καλά, αγάπη μου». Αργότερα έμαθα ότι δούλευε 50 με 60 εβδομάδες, αναλαμβάνοντας κάθε επιπλέον βάρδια που μπορούσε για να βεβαιωθεί ότι δεν χρειαζόταν ποτέ να ανησυχώ για τα χρήματα. Δεν μου ζήτησε ποτέ να βρω δουλειά ή να συνεισφέρω. Απλώς δούλευε μέχρι εξάντλησης για να μπορώ να επικεντρωθώ στο σχολείο. Μέχρι την 3η χρονιά του λυκείου ήμουν στην κορυφή της τάξης μου. Μέχρι την τελευταία χρονιά έκανα αιτήσεις σε ιατρικές σχολές και έκανα συνεντεύξεις σε αναγνωρισμένα προγράμματα. Και η ιατρική σχολή Johns Hopkins με δέχτηκε. 4 χρόνια ακόμα. Το είπα στη Ρέιτσελ στο τηλέφωνο όταν πήρα την αποδοχή μου. 4 χρόνια ακόμα και θα γίνω Δόκτωρ Τόρες. Είμαι τόσο περήφανη για σένα. Θα μπορούσα να εκραγώ, είπε η Ρέιτσελ, και άκουσα τα δάκρυα στη φωνή της. Οι βιολογικοί σου γονείς δεν έχουν ιδέα τι εγκατέλειψαν. Με έχασαν. Συμφώνησα. Αλλά σε κέρδισα. Θα έλεγα ότι πήρα την καλύτερη προσφορά. Η ιατρική σχολή ήταν ακόμη πιο έντονη από το προπτυχιακό. Τα μαθήματα ήταν αδιάκοπα, οι κλινικές εναλλαγές εξαντλητικές, η πίεση τεράστια. Αλλά μου άρεσε. Μου άρεσε να μαθαίνω πώς λειτουργεί το ανθρώπινο σώμα, πώς να διαγιγνώσκω ασθένειες, πώς να βοηθάω τους ανθρώπους να θεραπευτούν. Ειδικεύτηκα στην ογκολογία, ήθελα να βοηθήσω παιδιά σαν και αυτό που ήμουν εγώ. Η Ρέιτσελ ερχόταν σε κάθε ορόσημο, στην τελετή αποφοίτησής μου από τη Λευκή Ρόμπα, στην πρώτη μου μέρα κλινικής εναλλαγής, στην ημέρα του αγώνα της ειδικότητάς μου. Ήταν πάντα εκεί, πάντα περήφανη, πάντα υποστηρικτική. Και μέσα από όλα αυτά, 13 χρόνια σχολείου, εκατοντάδες μίλια μεταξύ μας, μερικές φορές αμέτρητες αγχωτικές νύχτες και δύσκολες μέρες, δεν είχα ποτέ νέα από τους βιολογικούς μου γονείς. Ούτε ένα τηλεφώνημα, email ή μήνυμα. Είχαν προχωρήσει με τη ζωή τους και εγώ είχα προχωρήσει με τη δική μου. Ή έτσι νόμιζα. Τον Απρίλιο του 4ου έτους της ιατρικής σχολής, έλαβα την είδηση ότι είχα επιλεγεί ως valedictorian της τάξης αποφοίτησής μου. Από 120 λαμπρούς φοιτητές, είχα την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση, τις καλύτερες κλινικές αξιολογήσεις και το ισχυρότερο ερευνητικό ιστορικό. Θα έδινα τη διεύθυνση της φοιτήτριας στην αποφοίτηση. Τηλεφώνησα αμέσως στη Ρέιτσελ. «Μαμά, έχω νέα». Είχε αρχίσει να μου ζητάει να την αποκαλώ μαμά κατά τη διάρκεια του δεύτερου έτους του κολεγίου. «Είσαι η μαμά μου», είχα πει. «Η μόνη που έχει σημασία». «Ποια είναι τα νέα, μωρό μου?» «Είμαι valedictorian. Θα δώσω την ομιλία στην αποφοίτηση». Η Ρέιτσελ ούρλιαξε τόσο δυνατά που αναγκάστηκα να τραβήξω το τηλέφωνο από το αυτί μου. Μετά έκλαιγε, γελούσε και μιλούσε τόσο γρήγορα που μετά βίαστη καταλάβαινα. «Είμαι τόσο περήφανη για σένα. Τόσο απίστευτα περήφανη. Η ομιλία σου θα είναι καταπληκτική. Θα αλλάξεις τον κόσμο, Σάρα». Το ήξερα πάντα. Η αποφοίτηση ήταν προγραμματισμένη για τις 20 Μαΐου. Η Ρέιτσελ ζήτησε άδεια από τη δουλειά μήνες νωρίτερα. Αγόρασε ένα καινούριο φόρεμα. Κάλεσε όλους τους φίλους της, τις θείες και τους θείους μου, τους ανθρώπους που είχαν γίνει η οικογένειά μου. Θα ήταν μια γιορτή. 2 εβδομάδες πριν από την αποφοίτηση, έλαβα ένα email από τον συντονιστή εκδηλώσεων του Πανεπιστημίου. Λόγω της ιδιότητάς μου ως valedictorian, μου επιτράπηκε να υποβάλω επιπλέον ονόματα για κρατημένες θέσεις πέρα από την τυπική κατανομή των 2 καλεσμένων. Πρόσθεσα αμέσως ονόματα. Η Ρέιτσελ, φυσικά, καθώς και 6 από τους πιο στενούς της φίλους που είχαν γίνει οικογένεια για μένα. Ο συντονιστής απάντησε γρήγορα. «Έχουμε στην πραγματικότητα ένα επιπλέον αίτημα για την κρατημένη ενότητα σας. Η Αλίντα και ο Ρόμπερτ Μίτσελ επικοινώνησαν μαζί μας ισχυριζόμενοι ότι είναι οι γονείς σας και ζητούν θέσεις. Πρέπει να τους προσθέσουμε στο δικό σας λίστα». Κοίταξα αυτό το email για 5 ολόκληρα λεπτά.
Η Λίντα και ο Ρόμπερτ Μίτσελ, οι βιολογικοί μου γονείς, οι άνθρωποι που με είχαν εγκαταλείψει στα 13, που μου είπαν ότι ήμουν μέτριος και δεν άξιζα να σώσω, που είχαν επιλέξει το ταμείο της αδερφής μου για το κολέγιο αντί της ζωής μου. Ήθελα να έρθουν στην αποφοίτησή μου. Σήκωσα το τηλέφωνο και τηλεφώνησα στη Ρέιτσελ. «Μαμά, οι βιολογικοί μου γονείς θέλουν να έρθουν στην αποφοίτηση». Ακολούθησε μια μεγάλη παύση. «Πώς νιώθεις γι' αυτό?» «Δεν ξέρω. Ένα μέρος μου θέλει να τους πει να πάνε στην κόλαση. Ένα μέρος μου θέλει να δουν τι έγινα παρά τους εαυτούς τους. Τι νομίζεις ότι πρέπει να κάνω?» «Είναι η μέρα σου, αγάπη μου. Το επίτευγμά σου. Ομικρόν με τόνο τι θέλεις, θα υποστηρίξω. Αλλά αν ζητήσεις τη γνώμη μου, άσε τους να έρθουν. Άσε τους να δουν ακριβώς τι πέταξαν. Άσε τους να δουν τη γυναίκα που έγινες με μια αληθινή μητέρα στο πλευρό σου». Το σκέφτηκα για πολύ καιρό. Μετά σου απάντησα email. «Ναι, πρόσθεσέ τους την ενότητα με τις κρατήσεις». Ήθελα να είναι εκεί. Ήθελα να δουν. Οι επόμενες 2 εβδομάδες πέρασαν σε μια θολούρα τελικών εξετάσεων, μαζεύοντας τα πράγματά μου στο διαμέρισμα και γράφοντας την ομιλία μου ως νομιμοποιητή. Δεν είπα στη Ρέιτσελ τι σκόπευα να πω. Ήθελα να είναι έκπληξη. Η 20η ημέρα του Μαΐου ξημέρωσε φωτεινή και καθαρή. Η τελετή αποφοίτησης του John Hopkins πραγματοποιήθηκε στο Royal Farms Arena στη Βαλτιμόρη με θέσεις για πάνω από 10.000 άτομα. Απόφοιτοι από όλες τις σχολές, ιατρική, νοσηλευτική, δημόσια υγεία, όλο το Hopkins θα ήταν εκεί μαζί με τις οικογένειές τους. Έφτασα νωρίς για την παράταξη των αποφύτων. Η λευκή μου ρόμπα ήταν σιδερωμένη, τα τιμητικά μου κορδόνια τακτοποιημένα τέλεια. Φορούσα το κολιέ της Ρέιτσελ, αυτό με τα αλληλένδετα αρχικά μας και το δαχτυλίδι που μου είχε δώσει στα 18 γενέθλιά μου. Καθώς οργανώναμε ανασχολή και ακαδημαϊκή θέση, ένας από τους συντονιστές της εκδήλωσης με πλησίασε. Ο Δόκτωρ Τόρες. Μας αποκάλεσαν γιατρούς παρόλο που δεν είχαμε αποφοιτήσει επίσημα ακόμα. Οι καλεσμένοι σας κάθονται στην ενότητα Α, σειρά 3. Χρειάζεστε κάτι? Όχι, ευχαριστώ. Είμαι έτοιμος. Η τελετή ξεκίνησε με μεγαλοπρέπεια και περίσταση. Κυριολεκτικά, έπαιξαν τις παραδοσιακές εμβατήρια αποφοίτησης. Καταχωρήσαμε 120 φοιτητές ιατρικής με λευκές ρόμπες και καπέλα. Η αρένα ήταν γεμάτη με οικογένειες αποφύτων και καθηγητών. Κάμερες έλαμψαν παντού. Έριξα μια ματιά στο τμήμα μου καθώς περνούσα. Η Ρέιτσελ καθόταν μπροστά, με το πρόσωπο της ήδη βρεγμένο από δάκρυα χαράς, φορώντας το καινούριο φόρεμα που είχε αγοράσει και κρατώντας σφιχτά ένα μπουκέτο λουλούδια. Δίπλα της κάθονταν οι φίλες της, οι θείες και οι θείοι μου, η οικογένεια που είχα χτίσει. Και 2 θέσεις πιο κάτω, άκαμπτοι και άβολα, κάθονταν η Λίντα και ο Ρόμπερτ Μίτσελ. Τους βιολογικούς μου γονείς δεν τους είχα δει εδώ και 15 χρόνια. Η μητέρα μου φαινόταν μεγαλύτερη, πιο γκρίζα, πιο ταλαιπωρημένη. Πατέρας μου είχε πάρει βάρος και είχε χάσει μαλλιά. Έμοιαζαν συνηθισμένοι, μικροί, καθόλου σαν τις τρομακτικές φιγούρες από τις παιδικές μου αναμνήσεις. Δεν με κοίταξαν καθώς περνούσα. Φαινόταν να σαρώνουν το πρόγραμμα, πιθανώς προσπαθώντας να καταλάβουν που καθόταν η άλλη κόρη του στο πλήθος. Δεν τους είχε περάσει από το μυαλό ότι οι κρατημένες θέσεις τους ήταν για μένα. Η τελετή προχώρησε με τις τυπικές ομιλίες, το καλωσόρισμα του κοσμήτορα, την ομιλία του Προέδρου του Πανεπιστημίου, τα σχόλια του κεντρικού ομιλητή, ενός διάσημου χειρουργού. Έπειτα ήρθε η ώρα για την ομιλία των φοιτητών. «Και τώρα», είπε ο κοσμήτορας, ανεβαίνοντας το βήμα, «είναι τεράστια τιμή μου να σας παρουσιάσω τη νομική μας επιστήμονα, τη φοιτήτρια που επιλέχθηκε να εκπροσωπήσει την τάξη της Ιατρικής Σχολής Johns Hopkins για το 2026. Αποφοίτησε στην κορυφή της τάξης της, διεξήγαγε πρωτοποριακή έρευνα στην παιδιατρική ογκολογία και εντυπωσίασε κάθε έναν από τους καθηγητές της με τη συμπόνια, την ευφυΐα και την αφοσίωσή της. Κυρίες και κύριοι, Δόκτωρ Σάρα Τόρες». Η αρένα ξέσπασε σε χειροκροτήματα. Σηκώθηκα και περπάτησα προς τη σκηνή, με την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά. Καθώς ανέβαινα τα σκαλιά, είδα τη Ρέιτσελ να σηκώνεται στα πόδια της, να χειροκροτεί τόσο δυνατά που τα χέρια της πρέπει να πονούσαν, δάκρυα να τρέχουν στο πρόσωπό της. Είδα επίσης τους βιολογικούς μου γονείς. Και οι 2 είχαν μείνει ακίνητοι, κοιτάζοντας τα προγράμματά τους. Το χέρι της μητέρας μου είχε παγώσει μέχρι το στόμα της. Ο πατέρας μου είχε χλωμιάσει. Το είχαν καταλάβει. Έφτασα στο βήμα και ρύθμισα το μικρόφωνο. 10.000 άνθρωποι με κοίταξαν. Πήρα μια βαθιά ανάσα και άρχισα. «Ευχαριστώ, κοσμήτορα Μόρισον. Στους εκλεκτούς καλεσμένους μας, το διδακτικό προσωπικό, τις οικογένειες και, το πιο σημαντικό, τους συναδέλφους μου αποφύτους. Συγχαρητήρια. Τα καταφέραμε. Χειροκροτήματα και ζητοκραυγές. Όταν ήμουν 13 ετών, διαγνώστηκα με οξία λεμφαβλαστική λευκαιμία. Θυμάμαι να κάθομαι τρομοκρατημένη σε εκείνο το δωμάτιο του νοσοκομείου, αναρωτώμενη αν θα ζήσω ή θα πεθάνω. Θυμάμαι το γιατρό να μου εξηγεί τις επιλογές θεραπείας, τα ποσοστά επιβίωσης, το μακρύ δρόμο που είχα μπροστά μου.
Και θυμάμαι τη στιγμή που συνειδητοποίησα ότι θα έπρεπε να περπατήσω αυτόν τον δρόμο μόνη μου. Η αρένα είχε ηρεμήσει. Όλοι άκουγαν. Οι βιολογικοί μου γονείς έκαναν μια επιλογή εκείνη την ημέρα. Αποφάσισαν ότι η ζωή μου δεν άξιζε να σωθεί. Ότι το κόστος της θεραπείας ήταν πολύ υψηλό, ότι η πανεπιστημιακή εκπαίδευση της άλλης κόρης τους ήταν πιο σημαντική από την επιβίωσή μου. Με εγκατέλειψαν σε εκείνο το δωμάτιο του νοσοκομείου και δεν τους ξαναείδα ποτέ. Ήμουν 13 ετών, φαλακρός από τη χημειοθεραπεία, τρομοκρατημένος και μόνος. Μπορούσα να δω τη βιολογική μου μητέρα στο κοινό. Είχε γίνει εντελώς χλωμή, το χέρι της τώρα πιεσμένο πλήρως πάνω στο στόμα της. Ο πατέρας μου κοίταζε την αγκαλιά του, αρνούμενος να σηκώσει το βλέμμα. Γύρω τους, οι άνθρωποι άρχιζαν να ψιθυρίζουν, κοιτάζοντας προς την κατεύθυνσή τους. Αλλά δεν ήμουν μόνη για πολύ επειδή μια νοσοκόμα παιδιατρικής ογκολογίας ονόματι Ρέιτσελ Τόρες. Σταμάτησα κοιτάζοντας απευθείας τη Ρέιτσελ, η οποία έκλαιγε ανοιχτά τώρα, είδε ένα φοβισμένο παιδί που χρειαζόταν μια οικογένεια. Και δεν με αντιμετώπισε απλώς ως ασθενή της. Με έφερε στο σπίτι της. Μου κρατούσε το χέρι κατά τη διάρκεια της χημειοθεραπείας. Με έκανε να γελάσω όταν ήθελα να τα παρατήσω. Με δίδαξε ότι η οικογένεια δεν έχει να κάνει με τη βιολογία. Έχει να κάνει με το να εμφανίζεται. Έχει να κάνει με την αγάπη. Έχει να κάνει με το να πιστεύει σε κάποιον ακόμα και όταν δεν πιστεύει στον εαυτό του. Η Ρέιτσελ κάλυψε το πρόσωπό της με τα χέρια της, οι ώμοι της έτρεμαν. Η Ρέιτσελ με υιοθέτησε όταν ήμουν 14 ετών. Δούλευε διπλές βάρδιες για να καλύψει τις ανάγκες μου. Έμενε ξύπνια μέχρι αργά βοηθώντας με να καλύψω τις σχολικές εργασίες που είχα χάσει. Μου είπε ότι μπορούσα να είμαι ομικρόν μετών ό,τι ήθελα, να κάνω ομικρόν μετών ό,τι ονειρευόμουν. Όταν είπα ότι ήθελα να πάω στο Τζόνες Χόπκινς, είπε: τότε εκεί πας, και να με εγώ. Το κοινό χειροκρότησε. Περίμενα να ηρεμήσει. Νίκησα τον καρκίνο. Αποφοίτησα από το Λύκειο με άριστα. Ολοκλήρωσα το πτυχίο μου σε 3 χρόνια. Αρίστευσα στην ιατρική σχολή. Θα γίνω παιδοογκολόγος βοηθώντας παιδιά σαν και αυτό που ήμουν εγώ. Και τα έκανα όλα αυτά επειδή μια γυναίκα πίστεψε σε μένα. Μια γυναίκα μου έδειξε πως είναι η αληθινή αγάπη. Έβγαλα το καπέλο μου σπάζοντας το πρωτόκολλο, αλλά δεν με ένοιαζε. Αυτό το πτυχίο ανήκει στη Ρέιτσελ Τόρες. Αυτό το επίτευγμα είναι δικό της όσο και δικό μου. Μου έσωσε τη ζωή, όχι μόνο από τον καρκίνο, αλλά και από το να πιστεύω ότι ήμουν άχρηστη. Με δίδαξε ότι αξίζω να καταλαμβάνω χώρο σε αυτόν τον κόσμο, ότι αξίζω να ονειρεύομαι μεγάλα πράγματα, ότι αξίζω να αγαπιέμαι. Κοίταξα κατάματα τους βιολογικούς μου γονείς για πρώτη φορά. Η μητέρα μου έκλαιγε τώρα, αλλά δεν ήταν δάκρυα χαράς. Ήταν δάκρυα συνειδητοποίησης. Ο πατέρας μου ακόμα δεν κοιτούσε ψηλά. Προς τους βιολογικούς μου γονείς που είναι εδώ σήμερα. Σταμάτησα, αφήνοντας αυτό να το συνειδητοποιήσει, επιτρέποντας σε όλους σε αυτόν τον χώρο να καταλάβουν ακριβώς για ποιον μιλούσα. Σας ευχαριστώ που με δίδαξες τι να μην είμαι. Σε ευχαριστώ που μου έδειξες ότι οι τίτλοι δεν κάνουν οικογένεια. Σε ευχαριστώ που με παράτησες για να μπορέσω να βρω την πραγματική μου μητέρα. Η σιωπή ήταν εκοφαντική. Και για τη μαμά, κοίταξα τη Ρέιτσελ, η οποία στεκόταν τώρα, με το ένα χέρι στην καρδιά της. Σε ευχαριστώ για κάθε θυσία. Σε ευχαριστώ για κάθε αργά το βράδυ, για κάθε ραντεβού με το γιατρό, για κάθε δάκρυ που σκούπισες. Σε ευχαριστώ που με επέλεξες όταν κανείς άλλος δεν το έκανε. Σε ευχαριστώ που είσαι η μαμά μου. Είσαι ο λόγος που στέκομαι εδώ σήμερα. Σε αγαπώ. Αυτό είναι για σένα. Η αρένα εξεράγει. Χειροκροτήματα, ζητοκραυγές, άνθρωποι ορθοί, ο θόρυβος συντριπτικός. Αλλά εγώ παρακολουθούσα μόνο τη Ρέιτσελ, η οποία έκλαιγε τόσο δυνατά που δεν μπορούσε να σταθεί σωστά, υποστηριζόμενη από τους φίλους της. Μου είπε ψιθυριστά: «Σε αγαπώ». Και εγώ το ανταπέδωσα ψιθυριστά. Και παρακολουθούσα τους βιολογικούς μου γονείς. Η μητέρα μου καθόταν παγωμένη, με το πρόσωπο της μια μάσκα τρόμου και θλίψης. Ο πατέρας μου είχε το κεφάλι του στα χέρια του. Γύρω τους, οι άνθρωποι είχαν καταλάβει ποιοι ήταν, και τα βλέμματα που λάμπαναν δεν ήταν ευγενικά. Είχαν έρθει να δουν την εγκαταλελειμμένη κόρη τους να αποφυτά. Αντίθετα, είχαν αναγνωριστεί δημόσια ως οι άνθρωποι που είχαν εκτιμήσει τα χρήματα πάνω από τη ζωή του παιδιού τους. Τελείωσα την ομιλία μου. Τα σημεία για την ιατρική, την ευθύνη μας απέναντι στους ασθενείς, τον όρκο μας να μην κάνουμε κακό. Αλλά το πραγματικό μήνυμα είχε ήδη δοθεί. Όταν επέστρεψα στη θέση μου, οι συμμαθητές μου σηκώθηκαν και χειροκρότησαν. Αρκετοί από αυτούς με αγκάλιασαν καθώς περνούσα. Η υπόλοιπη τελετή ήταν θολή. Η απονομή των πτυχίων, το κούμπομα των φουντών, η ύφεση. Το μόνο που σκεφτόμουν ήταν να φτάσω στη Ρέιτσελ. Μετά το τέλος της τελετής, ακολούθησε δεξίωση στη διπλανή αίθουσα. Αμέσως με κατέκλυσαν συμμαθητές, καθηγητές και άνθρωποι που δεν γνώριζα και με συγχάρηκαν για την ομιλία μου. Μέσα από το πλήθος, μπορούσα να δω τη Ρέιτσελ να σπρώχνει προς το μέρος μου. Όταν έφτασε κοντά μου, ξεσπάσαμε και οι δύο. Αγκαλιαστήκαμε στη μέση της γεμάτης αίθουσας υποδοχής και κλάψαμε, χωρίς να νοιάζεται ποιος θα με έβλεπε. «Δεν χρειαζόταν να το κάνεις αυτό»,
Έκλαψε η Ρέιτσελ με λυγμούς. Δεν χρειαζόταν να μου δώσεις πίστοση. Ναι, το έκανα, γιατί είναι αλήθεια. Όλα αυτά. Είμαι τόσο περήφανη για σένα. Τόσο περήφανη. Μας διέκοψε ο Νίτα Φιώτανη Μόρισον, που ήθελε φωτογραφίες, και μετά τοπικοί δημοσιογράφοι που είχαν ακούσει για την ομιλία μου και ήθελαν συνεντεύξεις. Σε όλη αυτή την πορεία, η Ρέιτσελ έμεινε δίπλα μου, με το χέρι της στο δικό μου. Είδα τους βιολογικούς μου γονείς για άλλη μια φορά στην άλλη άκρη της αίθουσας. Στέκονταν μόνοι τους, κανείς δεν τους πλησίαζε, παρακολουθώντας με από απόσταση. Η μητέρα μου έμοιαζε σαν να ήθελε να έρθει, αλλά ήταν πολύ φοβισμένη. Ο πατέρας μου φαινόταν θυμωμένος, το πρόσωπο του κόκκινο. Δεν πλησίασαν. Μετά από περίπου 20 λεπτά, έφυγαν. Αργότερα έμαθα τι συνέβη μέσω μιας σειράς φωνητικών μηνυμάτων και email που ήρθαν τις επόμενες μέρες. Προφανώς, αφού με εγκατέλειψαν 15 χρόνια νωρίτερα, οι γονείς μου είχαν πράγματι επενδύσει όλους τους πόρους τους στην εκπαίδευση της Τζέσικα. Είχε σπουδάσει στο Γάμα Έιλ και στη νομική σχολή. Είχε βρει μια καλά αμοιβόμενη δουλειά σε μια εταιρική εταιρεία. Είχε γνωρίσει και παντρευτεί έναν πλούσιο επενδυτικό τραπεζίτη. Οι γονείς μου ζούσαν από την οικονομική υποστήριξη που παρήχε η Τζέσικα, έχοντας ξοδέψει τις δικές τους οικονομίες για την εκπαίδευσή της. Και το συνταξιοδοτικό τους ταμείο για να τη βοηθήσουν να αγοράσει ένα σπίτι. Αλλά 6 μήνες πριν από την αποφοίτησή μου, ο σύζυγος της Τζέσικα είχε πιαστεί σε ένα σχέδιο συναλλαγών εμπιστευτικών πληροφοριών. Πήγε στη φυλακή. Η Τζέσικα έχασε τη δουλειά της στο σκάνδαλο που προέκυψε. Το σπίτι τους κατασχέθηκε. Η Τζέσικα, τώρα άφραγγη και ατιμασμένη, δεν μπορούσε πλέον να στηρίξει τους γονείς μου. Οι γονείς μου είχαν έρθει στην αποφοίτησή μου ελπίζοντας να επανασυνδεθούν, ελπίζοντας ότι η εγκαταλελειμμένη κόρη τους είχε με κάποιο τρόπο γίνει αρκετά επιτυχημένη για να τους βοηθήσει. Είχαν δει το όνομά μου ως έγκυρο και νόμιζαν ότι ήταν μια ευκαιρία. Ανταυτού, ντροπιάστηκαν δημόσια μπροστά σε 10.000 άτομα. Το πρώτο φωνητικό μήνυμα της μητέρας μου έφυγε εκείνο το βράδυ. «Σάρα, είμαι η μαμά. Ξέρω τι πρέπει να σκέφτεσαι για εμάς, αλλά δεν γνωριστήκαμε ποτέ. Φοβηθήκαμε. Κάναμε ένα λάθος. Ένα τρομερό λάθος. Αλλά τα πας τόσο καλά τώρα και είμαστε τόσο περήφανοι. Και σκεφτήκαμε ότι ίσως χρειαζόμαστε βοήθεια. Η Τζέσικα δεν μπορεί να μας βοηθήσει πια και αντιμετωπίζουμε κατάσχεση και σκεφτήκαμε ότι αφού είσαι τώρα γιατρός, σε παρακαλώ τηλεφώνησέ με πίσω». Το διέγραψα. Το email του πατέρα μου 2 μέρες αργότερα. «Σάρα, η μητέρα σου είναι συντετριμμένη. Μας ταπείνωσες δημόσια. Πήραμε την καλύτερη δυνατή απόφαση εκείνη τη στιγμή, δεδομένων των συνθηκών μας. Τα πήγες καλά, οπότε είναι σαφές ότι δεν σου καταστρέψαμε τη ζωή όπως ισχυρίστηκες. Είμαστε οι γονείς σου. Μας χρωστάς τουλάχιστον μια κουβέντα. Κάλεσέ μας». Δεν απάντησα. Τις επόμενες 2 εβδομάδες με κάλεσαν 47 φορές. Έστειλαν email, μηνύματα μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Κάθε ένα από αυτά ήταν ένα μείγμα απαιτήσεων που με γέμιζαν με ενοχές και ελάχιστα συγκαλυμμένων ετοιμάτων για χρήματα. Είχαν ακούσει από κάποιον ότι οι απόφοιτοι του Johns Hopkins λαμβάνουν υψηλά αμοιβόμενες ειδίκευσεις. Ήξεραν ότι σύντομα θα έβγαζα χρήματα από γιατρό. Νόμιζαν ότι μπορούσα να βοηθήσω. Την 15η μέρα, έστειλα ένα email. Μου είπες όταν ήμουν 13 ετών ότι δεν μπορούσες να αντέξεις οικονομικά ένα άρρωστο παιδί. Είπες ότι η Τζέσικα είχε δυνατότητες, ενώ εγώ όχι. Με εγκατέλειψες όταν σε χρειαζόμουν περισσότερο. Η Ρέιτσελ Τόρες έγινε η μητέρα μου, η οικογένειά μου, τα πάντα για μένα. Δεν σου χρωστάω τίποτα. Μην επικοινωνήσεις ξανά μαζί μου. Μπλόκαρα τους αριθμούς τους, μπλόκαρα τα email τους και συνέχισα τη ζωή μου. Αυτό ήταν 3 χρόνια. Πριν. Είμαι 31 ετών τώρα, ολοκληρώνοντας την υποτροφία μου στη παιδιατρική ογκολογία στο νοσοκομείο παιδών της Φιλαδέλφειας. Είμαι ακριβώς εκεί που θέλω να είμαι, κάνοντας ακριβώς αυτό που πρέπει να κάνω. Η Ρέιτσελ είναι ακόμα στη Βαλτιμόρη, εργάζεται ακόμα ως νοσοκόμα, αν και έχει μειωθεί σε μερική απασχόληση. Με επισκέπτεται συχνά και εγώ γυρίζω σπίτι όποτε μπορώ. Μιλάμε κάθε μέρα. Είναι η μαμά μου, ο καλύτερος μου φίλος, ο ήρωάς μου. Άκουσα μέσω ενός κοινού γνωστού, κάποιου που γνώριζε κάποιον που γνώριζε τη βιολογική μου οικογένεια, ότι οι γονείς μου έχασαν το σπίτι τους πριν από 2 χρόνια. Μένουν σε ένα μικρό διαμέρισμα, επιβιώνουν με την κοινωνική ασφάλιση. Η Τζέσικα προφανώς μετακόμισε στην άλλη άκρη της χώρας και σταμάτησε να τους μιλάει αφού τη ζητούσαν συνεχώς χρήματα. Δεν νιώθω τίποτα όταν ακούω αυτές τις ενημερώσεις. Καμία ικανοποίηση, καμία ενοχή, καμία θλίψη. Είναι ξένοι για μένα τώρα. Έκαναν την επιλογή τους πριν από 15 χρόνια και εγώ έκανα τη δική μου πριν από 3 χρόνια σε εκείνη την τελετή αποφοίτησης. Μερικές φορές οι άνθρωποι με ρωτούν αν μετανιώνω για την ομιλία, αν νομίζω ότι ήμουν πολύ σκληρή, αν αναρωτιέμαι για τη συμφιλίωση. Δεν μετανιώνω για τίποτα. Αυτή η ομιλία δεν ήταν θέμα εκδίκησης. Ήταν θέμα αλήθειας. Ήταν θέμα τιμής στη γυναίκα που με έσωσε και να βεβαιωθούμε ότι ο κόσμος γνώριζε πως είναι η αληθινή αγάπη.
Ήταν θέμα να δείξουμε σε κάθε εγκαταλελειμμένο παιδί που παρακολουθεί ότι μπορεί να επιβιώσει, να ευδοκιμήσει και να πετύχει παρά τους ανθρώπους που το εγκατέλειψαν. Η Ρέιτσελ με δίδαξε ότι η οικογένεια επιλέγεται, δεν δίνεται. Ότι η αγάπη είναι πράξη, όχι λόγια. Ότι τον εμφανίζεται κάθε μέρα έχει μεγαλύτερη σημασία από το να μοιράζεσαι DNA. Είμαι η Δόκτωρ Σάρα Τόρες. Νίκησα τον καρκίνο. Έγινα γιατρός. Σώζω ζωές όπως ο Δόκτωρ Πάτερσον και η Ρέιτσελ έσωσαν τις δικές μου. Και τα έκανα όλα χωρίς τους ανθρώπους που μου είπαν ότι δεν άξιζα να σώσω. Αυτό δεν είναι εκδίκηση. Αυτό είναι δικαιοσύνη. Αν το παρακολουθείτε αυτό και σας έχουν εγκαταλείψει, σας έχουν απορρίψει ή σας έχουν πει ότι δεν αξίζει να επενδύσετε, παρακαλώ ακούστε με. Αυτοί οι άνθρωποι κάνουν λάθος. Η αξία σας δεν καθορίζεται από ανθρώπους που δεν μπορούσαν να τη δουν. Οι δυνατότητές σας δεν περιορίζονται από ανθρώπους που σας υποτίμησαν. Βρείτε τη Ρέιτσελ σας. Βρείτε τους ανθρώπους που σας βλέπουν, πιστεύουν σε εσάς και εμφανίζονται για εσάς. Χτίστε την οικογένεια που έχετε επιλέξει και μετά αποδείξτε κάθε κάνεις λάθος, όποιος αμφιβάλλει, να γίνει ακριβώς αυτό που πρέπει να είσαι. Είμαι η ζωντανή απόδειξη ότι είναι δυνατό. Και στη Ρέιτσελ, μαμά, αν το παρακολουθείς αυτό, σε ευχαριστώ για όλα, για πάντα. Σε αγαπώ.